Ο τυφώνας σαρώνει για μία ακόμη φορά τα παράλια της Κρήτης, αφήνοντας ακτές πεντακάθαρες και το βυθό απαλλαγμένο από κάθε είδους σκουπίδια και φερτά υλικά. Το Κοινοφελές Ίδρυμα Αθανάσιος Λασκαρίδης συνεχίζει το έργο απορρίπανσης των ελληνικών ακτών με το εξειδικευμένο σκάφος, το οποίο έρχεται για δεύτερη φορά στην Κρήτη, και τη συνδρομή διτών που ερεύνησαν το βυθό, αυτή τη φορά στο παλιόκαστρο του Δήμου Μαλεβιζίου. Η απορρίπανση που έγινε πολύ συστηματικά από εμάς πριν 3 χρόνια έχει πιάσει τόπο, δηλαδή τα σκουπίδια που βρίσκουμε συνολικά είναι λιγότερα, που σημαίνει ότι χρειαζόταν ένα αρχικό γερό καθάρισμα. Η έκπληξη ήταν θετική αυτή τη φορά, καθώς ανασύρθηκαν λιγοστά αντικείμενα, τα περισσότερα από τα οποία έχουν παρασυρθεί στη θάλασσα από τις καταστροφικές πλημμύρες του Οκτωβρίου. Πρόκειται για εξαρτήματα αυτοκινήτων και οικοδομικά υλικά. Αλλά αυτό που βλέπουμε εδώ δεν είναι μια χαρακτηριστική εικόνα βυθών σε καθαρισμούς. Έχουμε λίγα πλαστικά μπουκάλια που είναι αυτά που προκύπτουν από την ανθρώπινη χρήση. Έχουμε αρκετά εξαρτήματα από αυτοκίνητα, που σημαίνει ότι είναι πράγματα που μάλλον βρέθηκαν από τα έντονα καιρικά φαινόμενα στη θάλασσα. Και οικοδομικά υλικά. Δηλαδή πράγματα που συνήθως είναι ασυνήθιστα. Ο βυθός ήταν πολύ καθαρός, αφού είχε γίνει ήδη καθαρισμός τον Οκτώβριο και τον Νοέμβρη. Όπως είδατε και στις εικόνες, τα σκουπίδια ήταν ελάχιστα. Μετά τη θεομηνία, από ό,τι ξέρετε και εσείς, στις 15 του Οκτωβρίου εδώ πέρα, ο βυθός βαρύθηκε πολύ με αντικείμενα, όπως είδατε και εσείς εδώ πέρα. Θα έπρεπε πριν ξεκινήσει η τουριστική σεζόν να είναι καθαρά και ασφαλές για τον κόσμο που βρίσκεται στην περιοχή μας. Από ό,τι είδατε και εσείς, ήταν λίγα, γιατί έχει ξαναγίνει άλλο ένας καθαρισμός. Πλέον είμαστε ασφαλείς. Δεν συνέβη το ίδιο ωστόσο και κατά τον καθαρισμό της ακτής στον Καρτερό, που έγινε σε συνεργασία με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και τη Συνδρομή 60 Εθελοντών. Μαζί με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, στο πλαίσιο ενός μνημονίου συνεργασίας που έχουμε υπογράψει εδώ και 2 χρόνια, ήμασταν εκεί με περισσότερους από 60 εθελοντές από τις ένοπλες δυνάμεις. Καθαρίσαμε μια παραλία που έχει αρκετά μεγάλη επιβάρυνση διαχρονικά. Η επιβάρυνση της ακτής και του βυθού οφείλεται σαφώς σε ανθρωπογενείς παράγοντες. Παρά το γεγονός ότι ο όγκος των απορριμμάτων φαίνεται να μειώνεται, η προσπάθεια για να παραμείνουν καθαρές οι ακτές και τα μικροπλαστικά να μην καταλήγουν στην τροφική αλυσίδα συνεχίζεται.